Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Για κάποιο λόγο έχει χαθεί το πλάνο το πριν από το βίντεο, οπότε μπορεί να είναι και για καλό. Ως συνήθως, όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και θα φτιάξουμε αυτόν εδώ το καταπληκτικό μπουφέ. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι, να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και πρώτα απ' όλα το βγάζουμε στην αυλή για να του ρίξουμε ένα πολύ καλό τρίψιμο. Τώρα θέλετε να χρησιμοποιήσετε τριβίο στο χέρι, αυτό εξαρτάται από εσάς. Εγώ χρησιμοποίησα και τα δύο. Ένα καλό τρίψιμο, δεν χρειάζεται να φτάσουμε στην αρχική του μορφή, αρκεί να αγριέψει λίγο. Γιατί από ό,τι βλέπετε είναι βαμμένο με λαδομπογιά. Ένα επίσης πολύ καλό πλύσιμο με σαπουνάδα και νερό. Το νερό μας πρέπει να αρχίσει να βγαίνει καθαρό. Αφαιρώ τη σαπουνάδα με ένα βρεγμένο πανί, το έχω κάνει αρκετές φορές για να βγει καθαρό το νερό μου, έτσι. Και ξεκινάμε το βάψιμο. Λίγο μπόχο style θα κάνουμε, οπότε ξεκινάω με Εδιμβούργο, το πινελάκι μου το στρογγυλό, θα χρειαστώ και ένα ψεκαστήρι. Γιατί το ψεκαστήρι? Ψεκάζω επάνω στο πινέλο για να μαλακώσει πιο πολύ. Δεν χρειάζεται να βουτάτε το πινέλο σας μέσα στο νερό όταν δουλεύετε με τα χρώματα κυμολίας, αρκεί να ψεκάσετε εάν και εφόσον χρειάζεται. Εφαρμόζω το χρώμα προς κάθε κατεύθυνση. Δεν χρειάζεται να ακολουθείτε κάποια συγκεκριμένη φορά, αυτό εννοώ. Επιμένω ανάμεσα στα σκαλίσματα και βάφω όλο το μπουφέ. Και επειδή είναι πολύ μεγάλος ο μπουφές, δεν θα σας το δείξω όλο, σας δείχνω μόνο ένα κομμάτι. Έχει πάρα πολλά πορτάκια για να σας δείχνω το κάθε ένα ξεχωριστά. Βάφω λοιπόν όλο το μπουφέ με το Εδιμβούργο. Η ποσότητα που χρησιμοποιώ, αυτό θέλω να το προσέξετε, είναι πάρα πολύ μικρή, πολύ λίγη. Το αφήνω να στεγνώσει πολύ καλά το πρώτο χέρι και περνάω το δεύτερο. Είναι ήδη αρκετά καλυπτικό, αλλά επειδή ήταν πολύ έντονο το χρώμα από κάτω, ένα δεύτερο χέρι το θέλει. Με ένα πιο μικρό πινελάκι θα βάψω ανάμεσα στα σκαλίσματα. Αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και τώρα με λίγο βερολίνο μαύρο και λίγο δουβλίνο, το τυρκουάζ πράσινο και λίγη στοκχόλμη το μπέζ και με πινέλο ένα πολύ παλιό, μην τα πετάτε τα παλιά σας πινέλα, ένα απλό παλιό πινέλο μαλακό, ένα πιο σκληρό πινέλο με γουρουνότριχα και ένα σταμπαδοράκι πινέλο για στένσιλ. Ψεκάζω επάνω στο πινέλο που έχω πάρει το μαύρο χρώμα και επιμένω ανάμεσα στα σκαλίσματα. Χρωματίζω στην ουσία ανάμεσα στα σκαλίσματα. Έχω βρέξει το πινέλο για να γλιστράει πολύ πιο εύκολα. Με την πιο σκληρή τρίχα, το δεύτερο πινέλο μου, μαλακώνω λίγο με το χρώμα που έχω βάψει στο μπουφέ. Μαλακώνω τις άκρες. Για να μην τελειώνει απότομα το μαύρο μου χρώμα, το μαλακώνω με το Εδιμβούργο. Το ίδιο θα κάνω και στα πλαϊνά. Εδώ είμαι τυχερή γιατί ο μπουφές είχε τα δικά του ξυλόγλυπτα, οπότε δεν χρειαζόταν να κολλήσω τίποτα. Ήταν έτοιμο δηλαδή. Μαλακώνω γύρω-γύρω. Με το χρώμα που έχω βάψει στο μπουφέ το ξαναλέω. Και τώρα παίρνω λίγο δουβλίνο. Και με στεγνό πινέλο, με σκληρή τρίχα, περνάω πάνω από τα ξυλόγλυπτα. Τα φωτίζω. Και το ξανακάνω. Δηλαδή αυτό το κάνετε όσες φορές θέλετε και κάθε φορά θα γίνεται όλο και πιο έντονο. Τώρα πάλι με το μαύρο πινέλο
Θα φτιάξω κάποιες ατέλειες που δεν μ' αρέσουν ή που δεν είχα σκεφτεί νωρίτερα να κάνω. Μαύρο και μαλακώνω με το δουβλίνο πάλι. Βοηθάει πάρα πολύ το πινέλο με τη σκληρή τρίχα. Είναι λες και απλώνει το χρώμα. Έχει μαλακώσει αρκετά το μαύρο τώρα και κοιτάω τις λεπτομέρειες μήπως μου έχει ξεφύγει κάτι. Τώρα λίγη Στοκχόλμη. Η Στοκχόλμη είναι ένα μπέζ χρώμα πολύ ανοιχτό. Πάλι με το πινέλο με τη σκληρή τρίχα, με τη γουρνότριχα, επιμένω μόνο πάνω στα σκαλίσματα, έτσι ώστε να τους δώσω μεγαλύτερη έμφαση. Και αυτό βέβαια θα το κάνω οπουδήποτε υπάρχει σκάλισμα. Εδώ χρωματίζω πάλι με στεγνό πινέλο. Εδώ βασικά μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Αν θέλετε το κάνετε, αν δεν θέλετε δεν το κάνετε. Στην ουσία χρησιμοποιώ στεγνό πινέλο και απλά κατά πόσο μου αρέσει ή πού μου αρέσει, σκιάζω, δίνω φως και συνεχίζω μέχρι που αρέσει το μάτι μου. Και αφού έχω τελειώσει όλο το πορτάκι, ελέγχω για λεπτομέρειες που τυχόν θέλω να διορθώσω. Τώρα, θα προχωρήσω με τα στένσιλ και θα χρησιμοποιήσω και Στοκχόλμη και Μόσχα και Λευκοσία και Δουβλίνο και Βερολίνο. Σας μπερδεύω, είναι πάρα πολλά. Απλά θέλω να πω ότι στο ίδιο στένσιλ θα χρησιμοποιήσω σε ορισμένα σημεία διαφορετικά χρώματα. Πάλι τα ίδια πινέλα, το στένσιλ που θα χρησιμοποιήσω, αλλά για να μην χρειάζεται να πλένω συνέχεια τα πινελάκια μου, θα χρησιμοποιήσω 3 διαφορετικά πινελάκια. Τοποθετώ το στένσιλ και ξεκινάω με τη Στοκχόλμη, με το ανοιχτό χρώμα μου. Δεν χρειάζεται να έχει παντού την ίδια ένταση, μπορεί σε κάποια σημεία να είναι πιο αχνό, σε κάποια άλλα σημεία να είναι πιο έντονο. Δεν με ενοχλεί καθόλου. Το κάνω εγώ αυτό, αναλόγως στο πόσο πιέζω το πινέλο μου. Συνεχίζω σε όλο το πορτάκι. Σας το δείχνω λίγο γρήγορα, αλλά δεν έχει νόημα να σας το δείχνω σε αργή κίνηση πώς γίνεται. Απλά το χρωματίζω. Αφού λοιπόν έχω τελειώσει όλο το πορτάκι, παίρνω ένα σφουγγαράκι γυαλόχαρτο και βλέπετε πόσο αχνό έγινε αμέσως και τώρα πάμε να χρησιμοποιήσουμε τα δεύτερα και τα τρίτα χρώματα. Λίγο δουβλίνο σε ορισμένα σημεία, ελέγχω πάντα, σηκώνω το στένσιλ να δω πώς φαίνεται. Βέβαια, μπορείτε να προσθέσετε και το μαύρο, μπορείτε να προσθέσετε και το κόκκινο και αχνοκίτρινο. Εγώ θα τα βάλω όλα. Απλά θα τα βάλω με τέτοιο τρόπο που δεν θα φαίνεται στο τέλος ότι υπάρχει και κόκκινο και κίτρινο και μαύρο και όλα αυτά που βλέπετε εδώ. Σκιάζω λίγο στις άκρες. Βοηθάει πάρα πολύ αυτό το πινελάκι, το οποίο είναι ειδικό για τα stencil, αλλά βοηθάει πάρα πολύ και για τη σκίαση. Τις λεπτομέρειες βέβαια πάντα τις βλέπουμε μετά, έτσι. Δηλαδή μπορείτε να τελειώσετε όλο το έργο και μετά κάτι να μην σας αρέσει ή κάτι να θέλετε να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε. Εδώ λίγο τη λεπτομέρεια, εδώ πολύ σημαντικό, για να γίνει λίγο ιδιαίτερο, έχω χρησιμοποιήσει στεγνό πινέλο και έχω προσθέσει και το κίτρινο, βλέπετε όμως πολύ διακριτικά, παντού. Εδώ δουλεύω με το κίτρινο. Μετά προσθέτω λίγο δουβλίνο, πάνω στο κίτρινο. Σε ορισμένα σημεία όχι. Αυτό είναι καθαρά θέμα παιχνιδίσματος εκείνη την ώρα. Να μην βάλω και λίγη μόσχα. Να βάλω και λίγη μόσχα. Πώς θα το κάνω, μπόχο. Και λίγο κόκκινο λοιπόν. Σας το είπα, θα τα βάλω όλα τα χρώματα.
αλλά θα φαίνεται πάρα πολύ διακριτικό στο τέλος. Σκουπίζω και γίνεται αχνό, μαγικό. Και εδώ λίγο κόκκινο. Και εννοείται ότι όλα αυτά θα πρέπει να τα επαναλάβω και στα 6 πορτάκια. Εννοείται βέβαια ότι δεν θα βγουν το ίδιο, αλλά δεν έχει σημασία. Αυτή είναι η ομορφιά του χειροποίητου. Θα προσπαθήσω να τα κάνω όσο πιο ίδια και όμοια γίνεται, αλλά εντάξει, μπορεί και να μην πετύχει. Και ελάχιστη ποσότητα κίτρινου στο στένσιλ. Ελάχιστη, δεν θέλει πολύ. Και σε ορισμένα σημεία επίσης, όχι παντού. Λίγο κόκκινο. Λίγη μόσχα λοιπόν. Πάλι πολύ μικρή ποσότητα. Σε ορισμένα σημεία και αυτή. Δεν ανάγκη να είναι στα ίδια σημεία. Και τώρα πάλι το πινέλο με τη σκληρή τρίχα και το μπέζ χρώμα για να δώσουμε έμφαση στα ξυλόγλυπτα. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι ένα από τα ντουλαπάκια. Δεν είναι το ντουλαπάκι που είδατε στην αρχή, γιατί είναι 6 στο σύνολο. Το ίδιο και εδώ, λίγο κόκκινο, λίγο κίτρινο, λίγο πράσινο. Και όλο το παιχνίδι γίνεται πολύ απαλά με πινέλο που έχει σκληρή τρίχα. Και λίγο κιτρινάκι. Και λίγο κόκκινο επίσης. Και σβήνουμε αν χρειάζεται. Βασικά αυτό είναι καθαρά θέμα διάθεσης. Κάπως έτσι λοιπόν φαίνεται πριν του περάσω βερνίκι και κερί. Βλέπετε τις λεπτομέρειες που έχουν γίνει όλες με πολύ μικρή ποσότητα χρώματος. Στην ουσία το βασικό χρώμα που χρησιμοποίησα εδώ ήταν το Εδιμβούργο. Όλα τα υπόλοιπα είναι ελάχιστη ποσότητα χρώματος για να γίνουν τα υπόλοιπα εφέ. Βερνίκι νερού πολυεστέρα, ματ, το οποίο θα τα ωραιώσω με λίγο νεράκι και εδώ θα δείτε αυτό το μαγικό καταπληκτικό που γίνεται όταν περνάμε βερνίκι τα χρώματα κυμολίας, σαν να ζωντανεύουν, σαν να αλλάζουν χρώμα. Προσέξτε το κομμάτι που έχει περαστεί με βερνίκι και το κομμάτι που είναι χωρίς βερνίκι. Πόσο διαφορετικό φαίνεται. Λίγη ασημή πατινούλα πάνω στα σκαλίσματα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω, να μου πείτε τη γνώμη σας. Θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας.